αξία τώρα αυτό που λέμε, ότι μπορεί ένας άνθρωπος να αλλάξει τη ζωή. Φτάνει αυτός ο άνθρωπος να είναι αφοσιωμένος, να έχει δύναμη, να πιστεύει στο μήνυμά του, να μην επηρεάζεται από δυσκολίες που αναγκαστικά θα συναντήσει. Για τη ζωή έχω μάθει πως είναι γεμάτη δυσκολίες. Πως αν θες να βελτιωθεί, κόβεις τις δικαιολογίες. Έμαθα να αντέχω όλες τις κακουχίες. Ήρθαν στον δρόμο μου επειδή είχα πολλές φιλοδοξίες. Αν κάτι με κρατάει όρθιο και ακόμα χαμογελάω, είναι πως τόσα χρόνια έμαθα να μην τα παρατάω. Να συνεχίζω να τα δίνω όλα, όσο κι αν πονάω. Να ζω συνειδητά στο τώρα, να ελαττώνω το παρελθόν που κουβαλάω. Έγραφα τις σκέψεις μου κάθε μέρα σε χαρτί, μέχρι που κατάφερα να τις κάνω μουσική. Μια ζωή έψαχνα να βρω αυτό το κάτι, να με προστατεύει από σκιές μέσα στο πνευματικό μονοπάτι. Κάθε μέρα να έχω μια τόσο σκληρή μάχη, για να δω φωτεινές ημέρες, τα άγχη τα έκανα στάχτη. Μια ζωή έψαχνα να βρω αυτό το κάτι, να με προστατεύει από σκιές μέσα στο πνευματικό μονοπάτι. Κάθε μέρα να έχω μια τόσο σκληρή μάχη, για να δω φωτεινές ημέρες, τα άγχη τα έκανα στάχτη. Και μέσα από τη στάχτη αναδύθηκα ξανά, είδα τη ζωή με διαφορετική ματιά. Μπορεί να έφτασα στον πάτο ψυχολογικά, το πείσμα όμως για εξέλιξη μου έδωσε φτερά. Καλά, μπορεί να γίνεις κάποιος άλλος. Γιατί δεν έχει σημασία πώς θα πληγωθείς, πώς θα πονέσεις, πώς θα φοβηθείς. Αρκεί μόνο το ποιος είσαι, ξανά να θυμηθείς, και σε ένα ζωντανό θαύμα να μεταμορφωθείς. Θα γίνεις αυτό που είσαι, αλλά δεν το ξέρεις ακόμα. Υπάρχει ένας βαθύτερος λόγος που βρισκόμαστε εδώ. Μπορούμε να τον βρούμε επικοινωνώντας με το Θεό. Πολλές φορές όμως αν υπάρχει απορώ, και έτσι ψάχνω μόνος μου να βρω τη ζωή μου το σκοπό. Πόση δύναμη έχουμε όλοι μέσα. Και όταν τον βρω, έχω σκοπό κάθε ημέρα να τον υπηρετώ. Μέσα από αυτό να εξελιχθώ, με τον υπόλοιπο κόσμο να το μοιραστώ. Στην αρχή ίσως να μοιάζει με ιδέα τρελή, αν κρατήσει όμως μια ζωή, μπορεί και να πραγματοποιηθεί. Μια ζωή έψαχνα να βρω αυτό το κάτι, να με προστατεύει από σκιές μέσα στο πνευματικό μονοπάτι. Κάθε μέρα να έχω μια τόσο σκληρή μάχη, για να δω φωτεινές ημέρες, τα άγχη τα έκανα στάχτη. Μια ζωή έψαχνα να βρω αυτό το κάτι, να με προστατεύει από σκιές μέσα στο πνευματικό μονοπάτι. Κάθε μέρα να έχω